Έχουμε μια εντυπωσιακή εξέλιξη της τεχνολογίας όσον αφορά την ακτινολογία. Μπορείτε να μας πείτε τι υπάρχει σήμερα και τι περιμένουμε και στο άμεσο μέλλον? Ξεκινώντας ακτινολογία, τότε που ξεκίνησα, χωρίς να ξέρω τι θα γίνει, ήταν η κλασική ακτινολογία. Απλώς θεωρούσα ότι είναι μια ωραία ειδικότητα που θα μπορούσα να την κάνω. Είχα όμως τη μεγάλη τύχη να βρεθώ στο επίκεντρο των νέων τεχνολογιών, της ανακάλυψης των νέων τεχνολογιών και μαζί τους να εξελιχθώ και εγώ. Και έχω ζήσει όλη αυτή την εξέλιξη της τεχνολογίας από το 1973 που ανακαλύφθηκε η αξονική τομογραφία, που είναι η μεγάλη επανάσταση, πραγματικά καθοριστική επανάσταση. Και να ξεκινήσω τότε που ήμουν στη Γερμανία με την εξέλιξη των μεθόδων αυτών και να παρακολουθήσω ακριβώς τι έχει γίνει. Και είναι συναρπαστικό το τι έχει γίνει και το τι τότε μπορούσαμε να δούμε και τι μπορούμε να δούμε σήμερα, πώς μπορούμε να μελετήσουμε τον ανθρώπινο οργανισμό και λειτουργικά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή να κάνουμε λειτουργικές μελέτες του ανθρώπινου οργανισμού με την απεικόνηση, αλλά και στατικά. Τι περιμένουμε? Αυτό το οποίο θα υπάρξει εξέλιξη στο μέλλον είναι η μελέτη, η γενετική μελέτη. Δηλαδή συνδυασμός της απεικόνησης με καθορισμό γενετικών παραγόντων. Αυτό νομίζω ότι θα είναι το μέλλον της διαγνωστικής στον άνθρωπο και σε αυτό απάνω δουλεύουν. Η μοριακή απεικόνηση. Δηλαδή ο ασθενής τι θα μπορεί να έχει στο μέλλον, έτσι να μας δώσετε μια εικόνα? Ενίοντας παραδείγματος χάρη μια ουσία στον οργανισμό και παρακολουθώντας τη με ένα μηχάνημα να δεις πού καθυλώνεται, τι συμβαίνει. Σε μεγάλο ποσοστό γίνεται αυτό σήμερα, παραδείγματος χάρη με το PET-CT. Και θα υπάρξουν, και αυτό που είναι πολύ σημαντικό και εκεί είναι επίσης η εξέλιξη της τεχνολογίας, υβριδικά συστήματα για την παρακολούθηση του ασθενούς. Το παράδειγμα είναι το PET-CT, δηλαδή η Positron Emission Tomography, το PET, μαζί με αξονικό τομογράφο, που λειτουργούν υβριδικά και αυξάνεται σημαντικότατα η διαγνωστική προσέγγιση. Το ποσοστό διάγνωσης αυξάνει κατακόρυφα. Αυτή είναι η μοριακή απεικόνηση. Έτσι θα γίνεται, δηλαδή με μηχανήματα θα καταγράφουμε την λειτουργία και την αντίδραση των κυττάρων σε διάφορες ουσίες. Υπάρχει κάτι που δοκιμάζεται τώρα σε κέντρα του εξωτερικού? Ναι, βεβαίως. Δοκιμάζουν και οι εταιρείες οι οποίες παράγουν μηχανήματα σε συνεργασία με εταιρείες μοριακής βιολογίας και μοριακούς βιολόγους. Μελετούν τα θέματα αυτά και βεβαίως έχουν εξελιχθεί σημαντικά. Παράδειγμα, θα υπάρξει και υβριδικό σύστημα μαγνητικού τομογράφου με PET, παράδειγμα. Το Παναμερικάνικο Συνέδριο της Ακτινολογίας, που ουσιαστικά είναι παγκόσμιο συνέδριο, με περίπου 60.000 κόσμο που συμμετέχει εκεί, είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο και μπορεί να γίνει μόνο εκεί στο Τσικάγο, γιατί εκεί μόνο έχει χώρο για να γίνει. Εκεί παρουσιάζονται κάθε χρόνο τα νέα επιτεύγματα στην απεικόνηση, στην ακτινολογία. Δηλαδή είναι το RSNA, το Radiological Society of North America, δηλαδή η ακτινολογική εταιρεία της Αμερικής που κάνει το συνέδριο αυτό. Που μπορούμε να πούμε ότι κάθε χρόνο είναι και όλο πιο εντυπωσιακά. Βέβαια, κάθε χρόνο όλο και πιο εντυπωσιακά.